Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στη μία και μοναδική παράσταση του Μάγου Φουζ. Μία παράσταση που δεν πρέπει κανένας να χάσει. Εντάξει, έχασε σήμερα ο Παναθηναϊκός, γι' αυτό και σήμερα θα σας παρηγορήσουμε με τα μαγικά μας κόλπα. Φυσικά έχουμε και δύο ποδοσφαιριστές μας σε αυτή την υπέροχη παράσταση. Ένα θερμό χειροκρότημα σε αυτά τα υπέροχα ταλέντα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο μαγικό κόλπο του Μάγου Φουζ. Για να δούμε και τη δεύτερη παράσταση. Για πάμε, Λεβέντη μου. Να το πετάχτηκε. Πάμε να δούμε και το τρίτο κόλπο. Φίδι, θα έρθει ο Σεραίος να το ρίξει μπαλιές. Συνεχίζουμε λοιπόν την παράστασή μας. Εδώ βλέπουμε το κόλπο με τις μπάλες που έχουν φάει στα play-off με τον ένα και μοναδικό κύριο Αμπαλίδη. Πάμε να δούμε και το τελευταίο μαγικό κόλπο του Μάγου Φουζ. Εδώ ετοιμάζεται ο Μάγος Φουζ. Για να δούμε. Οπα. Άλλη μια μπανάνα. Μια έκπληξη με έναν μοναδικό και ανεπανάληπτο guest star που είναι ο άνθρωπος που ανακατεύει την τράπουλα στα play-off. Υποδεχόμαστε τον μεγάλο Ρασβάν Λουτσέσκου. Πώς σας φάνηκε η παράσταση, κύριε Ηλιόπουλε? Ήταν φοβερό. Θα το κάνουμε κι εμείς. Βάμος Ματίας, πάμε να ετοιμαστούμε.